σήμερα μας διαβεβαιώσει ότι πραγματικά ο Δήμος δεν έχει αυτές τις 10.000. Γιατί τελικά το πρόβλημα είναι οι 10.000 και όχι 40, γιατί όπως σας είπα το ταρτάν δεν είναι μέσα στην αδειοδότηση. Εάν ο Δήμος σήμερα μας διαβεβαιώσει και μας πει ότι εγώ δεν έχω αυτές τις 10.000 και ότι δεν είμαι αυτόνομος, τότε κύριε Δήμαρχε, θα να συζητήσουμε για άλλα πράγματα. Για άλλα πράγματα να συζητήσουμε. Παρακαλώ. Πρέπει να ψαχτούμε όλοι. Τι γίνεται αυτό το θέμα. Και κάτι άλλο. Επειδή διάβασα τις ανακοινώσεις, βέβαια για να μην πω για τις ανακοινώσεις της κυρίας Πρόεδρου, η οποία στη μία ανακοίνωση μας γράφει καταγραφικά ότι θα κάνει και θα φτιάξει τα λάθη, θα δει ο Δήμος εδώ, αμαρουσίου, θα κάνει πάρα πολλά πράγματα. Και από την άλλη πλευρά, στην άλλη ανακοίνωση, το γράφει με διαφορετικό τρόπο. Στην καινούργια ανακοίνωση που έβγαλε χθες και λέει τη δήλωση πρόθεσης να συνάψει. Ενώ την προηγούμενη πρόταση ότι πρέπει να τη συνάψει υποχρεωτικά. Τώρα μας λέει δήλωση πρόθεση. Λίγο σοβαρότητα. Λίγο σοβαρότητα να δούμε πραγματικά τι θέλουμε να κάνουμε σε αυτό το Δήμο. Δεν πάει άλλο αυτό το κατάσταση. Κάτι πρέπει να γίνει με αυτό το θέμα. Και δεν με ενδιαφέρει τα προσωπικά σας και τη παράταξή σας, τα δικά σας θέματα όπως το δίνετε και στην αρχή. Τα θέματα όμως τα δημοτικά που αγγίζουν τους δημότες θέλουν πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Κάπου γράφει εδώ η ανακοίνωση, συγγνώμη κύριε Πρόεδρε, λίγο σας παρακαλώ, ότι έχουν δοθεί μέσα στα 500 χιλιάρικα 4.500 για το καρτάν. Που σημειωτέων σας είπα πάλι ότι δεν είναι στα προαπαιτούμενα για την έδρα. Λοιπόν, το θέμα είναι το εξής. Αυτά τα 4.500 που γράφει ο κύριος Πρόεδρος, ότι είναι στα 500 για το καρτάν, σας λέω ένα πράγμα. Ότι το 2013 που έγινε η μελέτη και είπαν ότι για το καρτάν χρειάζεται 4.500, βεβαίως έτσι ήταν. Γιατί το 2013 δεν είχε προβλήματα το καρτάν. Αν το εγκαταλείψαμε μετά τα 13, τους 13 μήνες και έφτασε εδώ που έφτασε, αυτοί που είναι υπεύθυνοι για την κατάδεια του καρτάν, αυτοί να βάλουν και τα χρήματα. Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση. Λοιπόν, με σοβαρότητα και με υπευθυνότητα, τα πράγματα τα δικά μας και κάτι άλλο. Ο Δήμος Αμαρουσίου, η ιδιωτική αυτή ομάδα, επί 3,5 χρόνια που ήταν, γιατί κι εγώ ήμουν η πρόεδρος, επί 3,5 χρόνια έρχονταν εδώ και μαθιόταν συνέχεια. Και μάλιστα μόνοι μας στην αγάπη, και ρόλες τους δώσαμε, και παιχνίδια να κάνει, και ούτε τους ζητήσαμε ποτέ. Ούτε λεφτά να πληρώσουν, ούτε είπαμε, αν δεν μας δώσετε λεφτά, εδώ δεν έκλεισε. Τώρα ξαφνικά πώς βγήκε ότι θέλουν να δώσουν χρήματα. Τι πολιτικά παιχνίδια μπαίνουν πίσω από όλα αυτά. Και έρχονται κάποιοι να μας πούνε ότι δεν προσυπογράφουν. Ξέρουμε ότι προσυπογράφουν. Αυτοί που μας λένε ότι δεν προσυπογράφουν τη δική μας ανακοίνωση γιατί δεν τη θεωρούν σωστή, ξέρουμε ότι προσυπογράφουν. Προσυπογράφουν κάπου αλλού που λένε ότι είναι σωστά. Ναι, θα τα δώσουμε όλα. Αφημώς όπου να είναι, ό,τι να είναι. Παιδιά, είναι σοβαρό αυτό. Ο Δήμος είναι αυτόνομος. Είτε θέλετε να το καταλάβετε, είτε δεν. Αν δεν το καταλάβετε, θα πάμε σε άλλες διαδικασίες. Ευχαριστώ. Εσάς. Δεν μιλάμε τις άλλες διαδικασίες. Κύριε Πρόεδρε, θα αποφασιστεί για να καταλάβουμε και δημοτική σύμβουλη, γιατί προφανώς έχουμε και ποινικές ευθύνες. Κύριε Πρόεδρε, είναι πολύ σημαντικό. Εγώ σαν δημοτικό σύμβουλο θέλω να ξέρω και σε άλλες διαδικασίες, γιατί και ως άλλες επαγγελματίες θέλω να ξέρω τις ποινικές ευθύνες. Έχω τις ενέργειες που θα κάνει η δημοτική μου αρχή και θα τις ψηφίσω. Θα μας το διευκρινίσει και για την καταναλωτή, γιατί το υπονοούμενο έχει ξαφνικά γίνει αρετή από την κυρία Ριζολάου και να πει εδώ μέσα. Δεν θα έχουμε μία απάντηση. Θα μας εξηγήσει και τι δεν μας προστάτει. Για να το ακούσουμε κυρία Κίνη Αγορά, τι είναι η άλλη διαδικασία. Να την ολοκληρώσει. Δεν δήλωσε η κυρία Νικολάου. Δεν είναι καλό χρόνο, δεν θα ολοκληρώσει. Ο κύριος Καμάνης έχει το λόγο. Τεθήκανε πολλά ερωτήματα για το αντικείμενο το οποίο έχω αναλάβει. Θα μπορέσω όσο μπορώ πιο με λίγα λόγια να τα καλύψω όλα. Για τους κάδους. Έχουν αλλάχθει δεκάδες καλοί παρόλα την οικονομική κρίση που υπάρχει. Παρόλα την οικονομική δυσκολία του Δήμου που όλοι την ξέρετε. Με μεγάλη προσπάθεια τον χρόνο αυτό έχουν αλλάχθει δεκάδες καλοί και πριν λίγες μέρες πήραμε τα πρώτα καπάκια τα οποία έχουν αλλάχθει
50 καπάκια και υπάρχουν άλλα λίγα για άλλα κόμματα. Παρακαλώ κύριε. Παρακαλώ, σεβαστείτε τον ομιλητή. Σε όλους αυτούς τους κοινωνικούς. Επειδή έχω αναλάβει και υπεύθυνος Πρασίνου, το κλάδεμα γίνεται με μεγάλη προσοχή, με μεγάλη συζήτηση με τον υπεύθυνο που είναι τον κύριο Μακρύ και λίγα συντόμως στο Δημοτικό Συμβούλιο θα σας φέρω μια κατάσταση με ορισμένα δέντρα τα οποία έχουν υπαρθεί απόφαση στο παρελθόν να κοπούν και προσπαθούμε με κάθε τρόπο να τα σώσουμε. Κύριε Κωνσταντό, για το τραμβολίνο, το πήραμε από τη Δημοτική Κοινότητα Λυκόβησης για να κάνουμε ένα σωματείο ιδιωτικό, έτσι, δεν είναι του Δήμου το σωματείο, για να κάνουν κάποιες αγώνες, δεν ξέρω για ποιο λόγο, ούτε ενημερωθήκαμε, με απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου του ΠΕΑΠ ότι 30 Αυγούστου θα επιστρέψει στη θέση του. Η θέση του είναι στη Λυκόβηση και δεν μπορεί, επειδή ένας κάτοικος έβγαλε μια ανακοίνωση, να ανατρέψει το τραμβολίνο να μην πάει στη θέση του που το περιμένουν οι χιλιάδες κάτοικοι στη Δημοτική Κοινότητα Λυκόβησης. Για το κλειστό γυμναστήριο Λυκόβησης είναι στο πρόγραμμά μας ότι θα προσπαθήσουμε το κλειστό γυμναστήριο Λυκόβησης να τελειώσει. Ήδη έχει γίνει μελέτη από την τεχνική υπηρεσία και προσπαθούμε να βρούμε φόρους ώστε να τελειώσει αυτό το μεγάλο έργο, το οποίο είναι ένα τελείω. Βέβαια, ως συνήθως, ο κύριος που ήταν προηγουμένως που μίλαγε εδώ, λέει τα δικά του και φεύγει και δεν ακούσει τους άλλους. Επειδή για μένα είπε μια πολύ βαριά λέξη, λαμόγιο, λαμόγιο δεν είναι αυτός που έχει αφιερώσει 45 χρόνια από τη ζωή του να ασχολείται με τα κοινά. Έχει χάσει την περιουσία του, την υγεία του. Αυτός ο κύριος το παίζικο λόγος το έχω πει, δεν το λέω από πίσω του. Και να ήταν εδώ κι άλλη φορά το έχω πει. Αυτός ο κύριος έχει χτίσει έναν όροφο παράνομο, έχει καταδικαστεί, έκλεβε το νερό 10 χρόνια, 15 του Δήμου, τότε του Δήμου Λυκόβησης και εδώ τώρα να μας κάνει υποδείξεις. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Θα ήθελα να αναφερθώ στο αίτημα το 2020 εδώ που λέμε που έχουν κάνει ένα έτοιμο προσωπικά. Θα αναφερθώ πολύ σύντομα και όσο περιεκτικά μπορώ. Πράγματι έχει γίνει αυτό το αίτημα, όμως υπάρχει το εξής. Τις εκδηλώσεις στα ΚΑΠΗ τις αναλαμβάνουν και τις κάνουν και τις παίρνουν ως πρόταση στο Διοικητικό Συμβούλιο τα μέλη του ΚΑΠΗ. Και αυτό θεωρώ ότι είναι η σωστότερη κίνηση για να έχουν την επιλογή αυτοί που θα ωφελούνται από αυτή τη κίνηση να αναλαμβάνουν και την ευθύνη του τι θέλουν ακριβώς. Υπάρχει όμως στη συγκεκριμένη περίπτωση μια ιδιομορφία και θα σας πω ποια είναι, την οποία την αναλύσαμε και ελάχιστα βέβαια τηλεφωνικά, διότι ήδη ήταν στη διαδικασία οι εξελίξεις για τις γιορτές αυτές της τρίτης ηλικίας, που είχαν επιλέξει οι ωφελούμενοι και με είχαν ενημερώσει. Ωστόσο, όταν ήταν έτοιμοι, το φέραμε στο Διοικητικό Συμβούλιο και πράγματι επικυρώθηκαν από το Διοικητικό Συμβούλιο, γιατί έτσι γίνεται συνήθως. Σε αυτή την περίπτωση δεν μπορούσαμε να αποκλείσουμε βέβαια γιατί εσείς αναφέρεστε σε ανθρώπους οι οποίοι είναι άμποροι. Δεν μπορούσαμε να αποκλείσουμε βέβαια όλους τους άλλους και το καταλαβαίνετε ότι αυτός ο λόγος ήταν ο κύριος, ότι δεν μπορούσαμε να κάνουμε δύο ταχυτή των πολίτες μας μέσα στην ίδια εκδήλωση. Αυτό είναι το κύριο ζητούμενο. Δεν υπάρχει κάποιος άλλος λόγος όσον αφορά αυτό. Επίσης, θα ήθελα να αναφερθώ και λίγο στα σχολεία, μια και πριν από λίγο καιρό ήμουν πρόεδρος της Σχολικής Επιτροπής της Πρωτοβάθμιας. Αυτή τη χρονιά, το έχω ανακοινώσει νομίζω και πάλι
πάλι, αν δεν το θυμούνται κάποιοι, δεν ήταν ίσως συνάδελφοι, όσον αφορά τα σχολεία, με πρωτοβουλία των σχολικών επιτροπών σε συνεργασία με την πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια, ζήτησε να γίνουν η απαραίτητη έλεγχη σε όλους τους σχολικούς χώρους, πράγμα το οποίο έγινε για πρώτη φορά σε όλους τους σχολικούς χώρους του Δήμου μας. Όλα τα σχολεία ελέγχθηκαν από τις τεχνικές υπηρεσίες και καταγράφησαν οι απαιτήσεις σύμφωνα με τους τεχνικούς, που άλλη φορά, εντάξει, δεν είναι καλό να λέει ο πρόεδρος, βλέπω αυτό που έχουμε πληματίσει όλοι οι πρόεδροι. Πολλοί πρόεδροι και με αξιοπρέπεια. Και με αξιοπρέπεια θέλω να πω όλες οι σχολικές επιτροπές και με τις δεσμεύσεις που υπάρχουν πάνω σε αυτές, γιατί δεν υπάρχουν τα οικονομικά. Για πρώτη φορά λοιπόν φέτος, μια και αναφερόμαστε στα οικονομικά, ο Δήμος διέθεσε 96.000. Λοιπόν, αυτά ξεκίνησαν, δημοκρατήθηκαν, όμως όπως όλοι ξέρετε, υπήρχαν αυτές οι δεσμεύσεις από τις τράπεζες στα capital controls που λέμε. Λοιπόν, και πολλά έργα δεν μπόρεσαν να ξεκινήσουν καταρχάς στην ώρα τους, διότι δεν είχαν τα απαραίτητα κεφάλαια, όπως μας δήλωσαν, οι εργολάβοι, γιατί οι εργολαβίες γίνανε μέσω των τεχνικών υπηρεσιών αυτά που λέμε, έτσι. Όλα τα σχολεία του Δήμου μας σχεδόν βάφτηκαν και οι κύριοι από τους υπαλλήλους του Δήμου, και θέλω να τους ευχαριστήσω τους υπαλλήλους του Δήμου σε αυτό, γιατί ένας είναι ο υπάλληλος και ένας μεταμενήτης στην ουσία που ασχολήθηκαν και βάφτηκαν τα περισσότερα σχολεία του Δήμου μας εσωτερικά. Δεν υπάρχει σχολείο που να μην έχει περάσει και να έχουν βαφτεί οι χώροι που απαιτούνται. Τα εξωτερικά βέβαια τα αφήσαμε σε δεύτερη φάση, διότι μπορούν και κατά τη διάρκεια των μαθημάτων ή των διακοπών των ενδιάμεσων μπορούν να τελειώνουν αυτοί οι χώροι και να βελτιώνονται. Σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, εγώ δύο θέματα, συνάδελφοι, θέλω να δείξω. Το πρώτο ήδη το έχει θίξει ο Παναγιώτης, αφορούσε το θέμα αυτό με την παράθεση γεύματος αγάπης. Νομίζω ότι ο Παναγιώτης έτσι εξέφρασε και εμένα το πνεύμα της τοποθέτησης που είναι το ίδιο. Το δεύτερο, θέλω να πω και να πούμε έτσι στον πρόεδρο, είναι το εξής. Καλό θα ήταν, εγώ προσωπικά το είχα ζητήσει, όταν παίρνουμε τα θέματα για το Δημοτικό Συμβούλιο, πέρα από το θέμα της ημερήσιας διάταξης, γιατί δεν υπάρχει δυνατότητα σε όλους μας να εκτυπώσουμε και να το διαβάσουμε, εγώ προσωπικά είχα ζητήσει να υπάρχουν αυτά, να στέλνονται αναλυτικά. Δεν είναι εσείς το επιχειρησιακό πρόγραμμα ή το έτσι, αλλά τουλάχιστον τα θέματα έτσι, τα οποία έχουν τη σύγχρονη συζήτηση να υπάρχουν, γιατί είναι νομίζω και ουσιαστικό να υπάρχει έτσι μια προετοιμασία. Σας έρχονται ηλεκτρονικά. Ηλεκτρονικά μας έρχονται. Το θέμα είναι ότι δεν επαρκεί το ηλεκτρονικά. Θέλεις να σημειώσεις, να το διαβάσεις καλύτερα, δεν είμαστε η γεγραμμαρία που διαβάζει και αφομοιώνει από την οθόνη του υπολογιστή. Νομίζω ότι δεν είναι μεγάλο έξοδο αυτό για το Δήμο. Θα ήθελα έτσι να. Δεν έχει εικονοστέλες αυτό να βάσατε, δηλαδή μπορούσε ο καθένας το οικονομικό. Και οικονομικό και οικολογικό. Για να εκτυπωθεί αυτό το πράγμα πρέπει να διαθέτεις και εκτυπωτή. Θα πάμε και εκτυπωτή για να το εκτυπώσουμε. Παρακαλώ, μην διακόπτετε. Σε πέρα. Είναι πολλά τα θέματα πρέπει να απαντήσουμε. Σε εσάς κύριε Πρόεδρε. Νομίζω ότι δεν είναι μεγάλο έξοδο. Εδώ δεν έχουμε κάτι άλλο, ούτε έξοδα παράστασης, έτσι, εδώ και χρόνια, ούτε έναν καφέ που λέει ο λόγος, έτσι, μια καφετιέρα που είναι σαν να πει έναν καφέ. Νομίζω δεν είναι τόσο μεγάλο έξοδο. Εντάξει. Τελειώσατε. Κύριος Βαλτεράνος, αλήθειες. Ωραία. Κύριος Μαντίδης. Καλησπέρα σε όλους καταρχάς, κύριε Σαββατοκαιρό. Να ευχαριστήσω καταρχάς όλους τους γενικούς συναδέλφους για τα καλά τους χρόνια. Ο κύριο Κωνσταντίνο, έτσι, ο κύριο Πάκα, ο κύριο Παραλοπούλης και όλους τους άλλους βέβαια. Και να αποκρινάτουμε πως θα κάνω κάποιες προσπάθειες σε μια δύσκολη εποχή για το Δήμο και μεταβατική έργο να μπορέσουμε να σταθούμε στους περιστάσεις
που απαιτείται να γίνει πάνω απ' όλα απαιτείται. Θα ήθελα από το μικρόφωνο έτσι να είναι εξής να πω δύο λόγια για τις επιλογές. Να ευχαριστήσω καταρχάς το σύνολο των υπαλλήλων του Δήμου για την προσπάθεια που κατέβαλε να σταθεί στο επίπεδο περιστάσεων, λήψη προσωπικού και με πολύ δύσκολες και αντίθετες συνθήκες. Στάθηκαν στους δημότες, τις όποιες δυσκολίες βέβαια ανέκυψαν, αλλά στις οποίες ανταποκρίθηκαν άρτια. Να τους ευχαριστήσω και εκ μέρους μου αλλά και εκ μέρους της Δημοτικής Αρχής. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω και τους χορηγούς των ειδών που, όπως καλώς γνωρίζετε, δεν υπάρχει επίσημη πρόβληση από το κράτος για την προμήθεια ενός τέλος πάντων μικρογεύματος με τους δικαστικούς αντιπροσώπους και τα μέλη των οικονομικών επιλογών για την πολύτιμη στήριξη σε δύσκολες επίσης οικονομικά εποχές, την οποία παρήχαν στο Δήμο με την προσφορά του Αθήνα. Ευχαριστώ πολύ και πάλι. Παρακαλώ τους συναδέλφους επόμενους για να μιλήσουν μέσα στο προβλεπόμενο χρόνο, να μην υπερβαίνουν τον χρόνο τους για να προλάβουν να μιλήσουν όλοι. Κυρία Παπαδημούλη. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Το πρώτο που θέλω να θίξω είναι να ρωτήσω όποιον μπορεί να απαντήσει τι γίνεται με το θέμα των σχολείων που είναι στο πρόγραμμα εξοικονομών. Από ό,τι έχω αντιληφθεί, μάλλον δεν έχουν ξεκινήσει οι εργασίες και πραγματικά είναι επικίνδυνο για τα παιδιά να υπάρχουν αυτές τις καλοσχέσεις απ' έξω. Και δεν ξέρω τι θα γίνει και πότε θα τελειώσει. Ένα δεύτερο που απασχόλησε σήμερα το Δημοτικό Συμβούλιο και στα περισσότερα καλύφθηκα από τους συναδέλφους που μίλησαν νωρίτερα είναι το θέμα του γηπέδου. Πραγματικά του γηπέδου ποδοσφαίρου της Πέφτης. Πραγματικά μου θυμίζει μια λαϊκή παροιμία που λέει Γιάννης κερνάει, Γιάννης πίνει. Εδώ θα το μεταφράσω, θα το παραφράσω μάλλον. Γιαννούλα κερνάει, Γιάννης πίνει, έτσι φαίνεται, γιατί θεωρώ ότι αφέθηκε το γήπεδο. Αφέθηκε και δεν ξέρω αν ήταν ή δεν ήταν σκόπιμο αυτό, να φτάσουμε στον υπεραιτέρω, στην τελευταία στιγμή και θέλω εδώ να ρωτήσω από ποιον ξυλώθηκε το Ταρτάν, από ποιον ξυλώθηκε και γιατί τώρα, για να φτάσουμε να βάλουμε στο ΔΣ του ΠΕΑΠ πέμπτο θέμα το να γίνει με τόση βιασύνη όλη αυτή η συναλλαγή, γιατί περί συναλλαγής πρόκειται. Και για μένα, ο εξυπηρετούμενος είναι η ομάδα ποδοσφαίρου. Όφιλε, αν ήθελε, για τις φορές που κάνει μέσα στον αγωνιστικό χώρο, στο γήπεδο, να δώσει κάτι. Να δώσει κάτι προς το ΠΕΑΠ και να γίνει αυτό. Όχι να παρεμβαίνει άλλος Δήμος. Θεωρώ λοιπόν ότι αυτό που γίνεται δεν είναι όμορφο. Και δεν είναι όμορφο και πρώτα απ' όλα έτσι εκθέτει τη Δημοτική Αρχή και προσβάλλει και τους δημότες. Όλους μας σαν δημότες μας προσβάλλει. Πώς γίνονται αυτά και πώς εμείς επιτρέπουμε να παίρνονται αποφάσεις έτσι στο ποδάρι χωρίς να ερωτηθεί το Δημοτικό Συμβούλιο. Γιατί δεν ερωτήθηκε κανένας. Και αυτό έγινε και με το τραμπολίνο. Θεωρώ λοιπόν ότι αντί να δίνουμε τα εύσημα και καλό στο τραμπολίνο και να μην, και εκείνο ήταν μια απόφαση ερήμην όλων ημών. Πώς λοιπόν επιτρέπεται και επιβραβεύεται η πρόεδρος του ΠΕΑΠ, η οποία και στα περισσότερα συμβούλια δεν είναι εδώ, και ενώ καταδικάζουν κάποιοι συνάδελφοι άλλους συμβούλους που λείπουν, και εγώ δεν θα τους επικροτήσω βέβαια, αλλά δεν μπορεί να έχουμε 2 μέτρα και 2 σταθμά, κάποιος καλός απουσιάζει και κάποιος κακός απουσιάζει. Θα πρέπει να είμαστε δίκαιοι, τουλάχιστον. Ευχαριστώ. Ο κύριος Κατραμάτος έχει το λόγο. Δεν μην παρακολουθεί στον χρόνο σας για να προλάβουν να μιλήσουν όσοι έχουν δηλώσει, διότι διαφορετικά δεν θα προλάβουν να μιλήσουν. Ορίστε.
επιτυχία στα καθήκοντά τους και καλή δύναμη στους νέους συναδέλφους που αναλάβανε στη νέα θητεία, στη καινούργια χρονιά ως αντιδήμαρχοι. Είμαι σίγουρος ότι οι συνάδελφοι θα προσφέρουν το καλύτερο δυνατό, όπως πιστεύω και κάναμε και οι προηγούμενοι. Τώρα θέλω να αρχίσω από το θέμα του γηπέδου και μετά να μιλήσουμε και λίγο για τα σχολεία. Καταρχάς, θέλω να πω κάτι. Πρέπει, επειδή έχω διαβάσει ανακοινώσεις όλες αυτές τις μέρες, πρέπει να είμαστε συγκεκριμένοι. Δεν μπορούμε να συγχαίρουμε πρώτον το έργο της περιφέρειας με τις εργασίες συντήρησης και βελτίωση των εγκαταστάσεων του γηπέδου που θα γίνουν με τη συγκεκριμένη προγραμματική σύμβαση. Το ένα δεν ακυρώνει το άλλο και οποιοδήποτε διαφορετική ερμηνεία απλώς είναι εκ του πονηρού. Το δεύτερο είναι, όταν είναι στον προϋπολογισμό του 2015, δεν υπάρχει στην περιφέρεια το έργο, δεν μπορούμε να λέμε ότι αυτό το έργο δεν είναι για το 15 πενταγμένο, όταν το γήπεδο έχει άμεσες ανάγκες και δεν θα καλυφθούν από αυτό το έργο. Ούτως ή άλλως δεν θα καλύπτουν. Το τρίτο είναι, ερχόμαστε πάλι εκ του πονηρού και λέμε, τώρα να καλύψω ότι 31 Οκτωβρίου δεν θα έχει άδεια το γήπεδο. Όχι. Αν ζητήσετε τα χαρτιά και από το Δήμο και από το νομικό πρόσωπο, θα δείτε ότι έχουν γίνει όλοι οι απαραίτητοι έλεγχοι, έχουν έρθει παρατηρήσεις, έχουν γίνει ταχυκοσυλλογήσεις από την τεχνική υπηρεσία και αν κάνω λάθος θα με διορθώσει ο συνάδελφος ο κ. Παπα-Νικολάου και συγκεκριμένα για τις εργασίες που χρειάζεται η αδειοδότηση έχουν κοσολογηθεί και είναι συγκεκριμένες. Και κανένας δεν είπε κιόλας ποτέ ότι το ταρτάν είναι προαπαιτούμενο για να πάρει άλλο το γήπεδο. Η αναβάθμιση όμως, η ανακατασκευή του ταρτάν είναι αναβάθμιση του γηπέδου προς όφελος και των πολιτών και των ομάδων και της δραστηριότητας του στίβου που φιλοδοξούμε σαν πόλη να ενισχύσουμε. Αυτό που θα θέλω να πω είναι ότι δυστυχώς αυτό που βλέπω, ότι η νέα κουλτούρα και η νέα πολιτική πρακτική δεν μπορούν από κάποιους συναδέλφους παλιότερους να γίνει κατανοητή και δεν αρεστή. Και καταφεύγουν δυστυχώς σε συνωμοσιολογία και σε μια φρασιολογία η οποία δεν ταιριάζει σε αυτό εδώ το όργανο. Τα πράγματα για μένα είναι απλά. Ο νόμος επιβάλλει από αυτούς που εκχωρούμε το γήπεδο να υπάρχει ανταποδοτικότητα. Για πρώτη φορά έρχεται κάποιος, μια νέα δημοτική αρχή με νέους ανθρώπους, ένα νέο νομικό πρόσωπο και αυτό το πράγμα το κάνει πράξη. Αν αυτό το πράγμα της ανταποδοτικότητας θεωρούν κάποιοι στο πίσω μέρος του μυαλού τους ότι ανοίγει τους ασκούς σε όλους και δεν αρέσει, εγώ θα περιμένω πράγματι να ακούσω τους όρους της προγραμματικής σύμβασης, διότι η Δημοτική Αρχή δεν έχει δράσει ποτέ κρυφά από το Δημοτικό Συμβούλιο σε οποιοδήποτε θέμα, να ακούσω τους όρους. Αν οι όροι αυτοί είναι προς όφελος των πολιτών μας, προς όφελος των δημοτών μας και προς όφελος των τοπικών ομάδων, που παρόλο και δημόσια εδώ μέσα έχω διαφωνήσει για την εκχώρηση που γίνεται στον ΑΟΠΕΦΚΙΣ χωρίς να αναλαμβάνει καμία ευθύνη, διότι δεν κρυβόμαστε και εγώ δεν μ' άρεσε να κρύβομαι. Ο ΑΟΠΕΦΚΙΣ παίζει με 2 και 3 σήματα πάνω στη φανέλα. Κάτι το οποίο δεν το θεωρώ ούτε σωστό προς άλλους ανθρώπους που θέλουν να αναπτύξουν τη δράση στον αθλητισμό στην πόλη. Πρώτη φορά, με πρωτοβουλία της Προέδρου και του νομικού προσώπου μπαίνει τάξη αυτό, εφαρμόζεται η αρχή της αντιποδοτικότητας και πρέπει αυτό να τα γνωρίσουμε και να περιμένουμε να δούμε τους όρους. Το δεύτερο θέλω να πω κάτι. Να το αφήσουμε να ολοκληρώσουμε γιατί μετά πρέπει να πολύ γρήγορα ένα τελευταίο. Θα ήθελα να πω κάτι αγαπητοί συνάδελφοι και θέλω να το προσέξετε. Θα μου δώσετε 10 δευτερόλεπτα και θα κλείσω. Θα ήθελα αγαπητοί συνάδελφοι, επειδή εμένα το παιδί μου πηγαίνει στο τραμπολίνο του Αστέρα Πεύκης και το έχω παρακολουθήσει στο άθλημα και έχω πάει και σε προπόνηση όπως γίνεται από το ΠΕΑ, εγώ θεωρώ ότι μια μεικτή λύση. Για μένα δεν υπάρχει θέμα αν είναι πιο ακριβώς έσω θα είναι έσω της παίκτης, έσω της υπόκρισης, δεν νομίζω ότι έχει καμία σημασία. Θεωρώ ότι μπορεί να γίνει συνδυασμό, να συνεχιστεί η δραστηριότητα του νομικού προσώπου στο άθλημα του τραμπολίνου σε ένα πιο πολύ ασφαλές περιβάλλον και πιο ανταγωνιστικό και για τα παιδιά του ΠΕΑ, δηλαδή του Δήμου μας, τη δραστηριότητα του Δήμου, μέσα από το αγωνίζεται δίπλα στην ομάδα του Αστέρα Πεύκης. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί υπάρχει αυτή η ανησυχία εδώ που βρίσκεται το τραμπολίνο. Σημασία για μένα υπάρχει να συνεχίσει η δραστηριότητα. Αυτό θα ήθελα να πω. Κύριε Πρόεδρε, καταρχήν να συγχαρώ και εγώ τους νέους αυτοκινημάτους και να τους ευχηθώ κάθε επιτυχία. Και ειλικρινά, κύριε Πρόεδρε, έμεινα άφθονος με την ανησυχία που ενέπνευσε η αντικατάστασή μας από αντιδημάρχους. Με το τόσο έντονο ενδιαφέρον και μάλιστα μερικοί σχολίασαν και εμέσως με ένα πλήν σαφώς μας υποτίμησαν εμάς τους άλλους δύο, εξήγαν το έργο κάποιου αντιδημάρχου. Άρα, εμείς οι υπόλοιποι ήμασταν οι επιτυχημένοι και επομένως πολύ δικαιολογημένοι μας επικατέστησε ο Δήμαρχος. Άρα είναι εκείνα που πρέπει να μας ανησυχούν, άρα είναι εκείνα που πρέπει να μπαίνουν εδώ στο τραπέζι και άρα είναι εκείνα που να μας ενώνουν με δυναμισμό για να λύσουμε. Το κλείνω εδώ και δεν είναι νόημα να συζητήσω και τα περιπέτεια. Πράγματι άκουσα τον κύριο το 2020 και πραγματικά
ό,τι έτοιμα και ανέβαλε με τον τρόπο που το έβαλε ήταν για μένα απορριπταίο. Ας έρθει ο κύριος να μας καθορίσει τι είναι άποροι, με ποια δικαιολογητικά, πώς θα τους ξεχωρίσει, τι πλαφόν θα βάλει και όλα τα υπόλοιπα. Και πολύ καλά, σωστά έπραξε και δεν το δέχτηκε και το άφησε για άλλη οποιαδήποτε δραστηριότητα που πραγματικά θα μας εκφράσει όλους και θα βοηθήσουν προς αυτό. Επίσης, δεν θα συμφωνήσω με τις υπερβολές που ακούστηκαν για το γήπεδο του ποδοσφαίρου και επειδή με έχει καλύψει σε πολύ μεγάλο βαθμό ο κ. Γαδαμάδα και δεν θα μας αφήσει χρόνο, δεν θα περαιτέρω. Κυρία Πατούλη, έχετε το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Ζητώ συγγνώμη για την καθυστέρηση, αλλά ως γονιός είχαμε ενημέρωση μπορεί να σχολείο του παιδιού μου και δεν μπορούσα να λείπω από εκεί. Πριν ξεκινήσω, θα ήθελα να κάνω μια παρατήρηση στην κυρία Παπαδημούλη, που ως απουσιολόγος μάλλον θέλησε να προσάψει σε μένα κάποιες απουσίες. Οι απουσίες που έχω κάνει είναι απολύτως δικαιολογημένες και βεβαίως θέλω να υπενθυμίσω ότι ως νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου μέσα σε ένα χρόνο έχουμε πάρει 23 αποφάσεις μέσα από διοικητικά συμβούλια, 100 αποφάσεις μέσα από 23 διοικητικά συμβούλια, στα οποία, όπως καταλαβαίνετε, εν απουσία όμως δεν θα μπορούσαν να λάβουν χώρα και έχουμε δώσει λύσεις. Σε πολύ τουλάχιστον προσπαθούμε με την συνδρομή όλων και τη συμβολή του Διοικητικού μου Συμβουλίου να δίνουμε λύσεις στα προβλήματα που παρουσιάζονται. Μια τοποθέτηση να κάνω, εν συντομία, και θεωρώ ότι αναλύθηκε από εσάς το ζήτημα και εξέθεσαν οι απόψεις σας για το στάδιο για το γήπεδο της Πέμπτης. Όταν λοιπόν αναλάβαμε πριν ένα χρόνο, με τον κύριο Παπα-Νικολάου και την τεχνική υπηρεσία, κάναμε μία έρευνα σε όλα και καταγραφή και τι παραλάβαμε. Πράγματι, τότε είχα πει, όπως όλοι θυμάστε, ότι ήταν μια κατάσταση τριτοκοσμική. Και πραγματικά αισθάνθηκα ότι και εγώ το παιδί μου, κάτω από αυτές τις συνθήκες αποδυτηρίων και συντήρησης των δομών, πολύ δύσκολα θα μπορούσα να το φέρω. Βεβαίως, θέλω να υπενθυμίσω ότι ως νομικό πρόσωπο παρέλαβα και ένα χρέος οφειλές 200.000 ευρώ που θα έπρεπε να μπορέσω να ξεχρεώσω χωρίς να φέρω το νομικό πρόσωπο στη στασιμότητα, δηλαδή να συνεχίσω να κάνω εκδηλώσεις αθλητικές, πολιτιστικές και ποιοτικές, όπως αρμόζουν στην ποιότητα των δημοτών μας. Γιατί δεν φταίνουν οι δημότες να ανακοπούν τα έργα, τα πολιτιστικά και οι εκδηλώσεις, αν κάποιοι πριν από εμάς χρέωσαν το νομικό πρόσωπο με 220.000 και δεν είναι μόνο αυτά. Υπάρχουν και άλλες οφειλές τις οποίες μπορώ σε επόμενο συμβούλιο να εκθέσω συγκεκριμένα. Άρα λοιπόν θα έπρεπε και να μπορέσω να εξορθολογήσω τα οικονομικά, πράγμα το οποίο έκανα, και να μπορέσω να κάνω συντηρήσεις. Άρα και όλα αυτά σε ένα πλαίσιο οικονομικού εξορθολογισμού σε περιόδους πάρα πολύ δύσκολες. Σε αυτό λοιπόν το πλαίσιο, για να μην επεκταθώ με τις μειώσεις των συνδρομών που κάναμε και με όλο το σημάζεμα, σε αυτό και με μικροεπισκευές, πράγματι, στο ιδιοκτησιακό καθεστώς του ΠΕΑΠ ανήκει το γήπεδο Πέφτης, στο προστάδιο, το οποίο δέχεται μία δεκαετή επιβάρυνση σε φορές. Κάναμε μικροεπισκευές και στο Καρτάν και προσπαθήσαμε να το, με κάποιες συντολίσεις και τα λοιπά, να μπορέσουμε να λειτουργεί προς όφελος όλων, όμως το πράγμα δεν μπορούσε να συμμαζευτεί έτσι. Αυτή λοιπόν τη στιγμή, όταν βρεθήκαμε σε ένα αδιέξοδο με την έννοια ότι γνωρίζουμε όλοι τις οικονομικές συνθήκες ευρύτερα και του Δήμου, θα έπρεπε να δοθεί λύση. Η λύση είναι πια. Από τη μία πλευρά υπήρχε υπόσχεση από την περιφέρεια χρηματοδότηση του έργου, το οποίο σε σύντομο διάστημα θα υλοποιηθεί, χωρίς να υπάρχει ένα συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα υλοποίησης. Από την άλλη πλευρά, μιλάμε για κατασκευές και έργα τα οποία δεν έχουν να κάνουν με την παρέμβαση της περιφέρειας. Και συγκεκριμένα, μιλάμε για τα αποδυτήρια της τάξης των 10.000 ευρώ, ο προϋπολογισμός κατόπιν της έκθεσης τεχνικής υπηρεσίας, καθώς και της επισκευής του Ταρτάν, του ίμιση, το οποίο είναι της τάξεως, όχι επισκευής, αντικατάστασης με νέο Ταρτάν, ώστε να μπορούν οι δημότες να μην σκοντάφτουν. Και ο λόγος που το φέρνουμε είναι ότι αυξήθηκαν τα παράπονα, αλλά και τα ατυχήματα τα οποία, όπως καταλαβαίνετε,